Να μιλήσουμε λίγο τώρα για το Ρόκι που τον έχουμε μπροστά μας. Το start της συνέντευξης. Να δείξουμε λίγο στον κόσμο τον εξοπλισμό που έχει και να εξηγήσουμε το εξής πράγμα. Βλέπει ο κόσμος τη στολή που φοράει. Η στολή, το harness όπως λέμε, έχει να κάνει με τις εκπαιδεύσεις του σκύλου. Δηλαδή, με αυτό το harness που φοράει αυτή τη στιγμή είναι εκπαιδευμένος και εκτελεί αστυνομικά καθήκοντα. Όταν λέω αστυνομικά καθήκοντα εννοώ καθήκοντα φύλαξης ενός χώρου, ανίχνευσης εκρηκτικών ουσιών, τέτοιου είδους πράγματα, φύλαξης κάποιας περιοχής ή σωματοφυλακής. Το διπλανό harness όμως, η διπλανή στολή, αν μπορούμε να την πούμε έτσι, που βλέπετε ότι έχει κάποιες ειδικές θήκες επάνω, όταν τη φοράει το ζώο μπαίνει αυτόματα σε συνθήκες διάσωσης, SAR, Search and Rescue, δηλαδή είναι έτοιμος να μπει σε ένα κατεστραμμένο κτίριο, να μπει σε ένα δάσος απλά μυρίζοντας κάποιο ρούχο, για παράδειγμα, του ατόμου που αναζητούμε, να πάει να τον αναζητήσει και με βάση τον εξοπλισμό που έχει και τον οποίο θα τον δείξουμε αναλυτικά μετά, να του προσφέρει και τις πρώτες βοήθειες, αλλά το κυριότερο να μπορέσει να μας εντοπίσει, να μας δώσει το στίγμα, αλλά και ήχο και εικόνα από το σημείο ακριβώς που βρίσκεται. Που σημαίνει τεράστια βοήθεια για τις διασωστικές ομάδες, ειδικά όταν μιλάμε για διασώσεις που είναι σε πολύ δύσβατες περιοχές. Καλά ότι είχαμε μια επιτυχία πέρσι στην Κρήτη. Είχαμε πολλές περιπτώσεις που έχει επέμβει ο Ρόκι. Είναι αμέτρητα τα περιστατικά. Καλείται βέβαια ιδιωτικά από τις οικογένειες των παθόντων να αναλάβει δράση, εκτός και αν συμμετέχει σε κάποια αποστολή, σε κάποια εκδρομή μαζί με κάποια άλλη εθελοντική ομάδα διασωστών κλπ. Οπότε και εκεί αναλαμβάνει δράση. Πάρα πολύ όμορφα. Να δείξουμε στους φίλους μας τι έχουμε λοιπόν στο χάρτη της διάσωσης. Τώρα θα μας εξηγήσετε τι γίνεται με το εξοπλισμό του Ρόκι. Ναι. Τι είναι αυτό το πράγμα και σε τι είναι χρήσιμο. Βεβαίως. Λοιπόν, βλέπουμε κάποιες θήκες στη δεύτερη στολή που φοράει, οι οποίες έχουν μέσα διαφόρων ειδών διασωστικό εξοπλισμό. Πρώτα απ' όλα, καταρχήν να πούμε ότι ο εξοπλισμός του Ρόκι αυτή τη στιγμή συνεργαζόμαστε με διάφορες εταιρείες, με διάφορους κατασκευαστές, οι οποίοι λειτουργούμε και δοκιμαστικά τον εξοπλισμό μαζί με το σκύλο. Ο εξοπλισμός που θα σας δείξω είναι από μια ελληνική εταιρεία, το Στεγόσαυρο, ο οποίος ειδικεύεται σε τέτοια είδους εξοπλισμό και έχουν κατασκευαστεί τα υλικά αυτά αποκλειστικά για το συγκεκριμένο σκυλί, για να δοκιμαστούν σε χρήση και μετά να μπορέσουν να κυκλοφορήσουν. Δηλαδή το κάθε σκυλί έχει δικό του συγκεκριμένο εξοπλισμό. Το κάθε σκυλί μπορεί να έχει δικό του συγκεκριμένο εξοπλισμό, αλλά αυτό ειδικά το κομμάτι που θα σας δείξω τώρα, ναι, είναι κάτι το οποίο μπορεί να το έχει ο κάθε σκύλος, ακόμα και το σκυλάκι το οποίο έχουμε στο σπίτι μας, γιατί είναι ένα εξειδικευμένο φαρμακείο σκύλου. Μάλιστα. Δηλαδή, μέσα στον εξοπλισμό του Ρόκι κουβαλάει ακόμα και τις δικές του προμήθειες για την περίπτωση που χρειαστεί κάτι. Το οποίο θα μπορεί να τα πάρει και μόνο του. Το οποίο μπορεί να τα πάρει βεβαίως και οποιοσδήποτε άλλος. Λοιπόν, είναι εξειδικευμένος εδώ ιατρικός εξοπλισμός. Τον ανοίγω όπως βλέπετε να το δείτε. Ανοίγει μέσα. Και στην ουσία τι είναι? Είναι ένα φαρμακείο πρώτων βοηθειών για σκυλιά. Μάλιστα. Το μεταφέρω λίγο εδώ για να μπορεί να το δούνε. Όταν λέμε φαρμακείο για τα σκυλιά μόνο. Μόνο για σκυλιά. Μάλιστα. Υπάρχει άλλο φαρμακείο το οποίο έχει μαζί του, το οποίο είναι για ανθρώπους και το οποίο θα το δείξουμε μετά, είναι στον εξοπλισμό των άλλων. Αυτό είναι χρήσιμο μόνο για σκυλιά. Αυτό είναι χρήσιμο μόνο για σκυλιά και είναι κάτι το οποίο θα μπορούσε να έχει αυτό εδώ το μικρό κουτάκι που βλέπετε. Μάλιστα. Ο κάθε φιλόζωος, γιατί καλύπτει οποιαδήποτε ανάγκη, μπορεί να αντιμετωπίσει το σκυλί του. Είναι λοιπόν συμμαζεμένα, όπως βλέπετε εδώ, όλο μαζί το υλικό. Θα το βγάλω αναλυτικά για να φαίνεται καλύτερα. Βλέπετε πόσα πολλά πράγματα χωράνε μέσα σε αυτές τις θήκες. Το μικρό τσαντάκι. Λοιπόν,
Έχουμε καταρχήν δύο σύριγγες, γιατί έχουμε για περιπτώσεις δηλητηριάσεων τα ανάλογα αντίδοτα. Μάλιστα. Έχουμε ατροπίνη, έχουμε ένα εμετικό σιρόπι για μια περίπτωση φόλας, έχουμε έναν επίδεσμο που μπορεί να κοπεί και σε κομμάτια για περιπτώσεις τραυματισμών. Μάλιστα. Φυσιολογικό ορό για τα μάτια, μερκυροχρώμ και οξυζενέ για πληγές, γάντια, μια ολόσωμη ποδιά την οποία μπορεί να φορέσει ο διασώστης για να μην το λερώσει, να μην λερωθεί με τα αίματα από το ζώο αν έχει τραυματιστεί ή οτιδήποτε, φυσικό σαπούνι για καθαρισμό, απολύμαση των πληγών και καθαρισμό δικό μας, νηστέρι, τσιμπιδάκι που μπορούμε να βγάλουμε διάφορες ακίδες κλπ. Από το ζώο αν έχουμε μια τέτοια περίπτωση, γάζες, και όλο μαζί αυτό το σετ, όπως βλέπετε, έρχεται σε αυτό το μικρό τσαντάκι. Αυτό το μικρό τσαντάκι, όταν βγάζουμε βόλτα το σκύλο μας για παράδειγμα, όπως έχουμε μαζί το φιβλιάριο του ζώου, όπως υποχρεούμαστε από το βάση του της καινούργιας νομοθεσίας για τα ζώα, μπορούμε να έχουμε και αυτό το τσαντάκι μαζί μας. Μάλιστα. Αυτό δηλαδή είναι χρήσιμο άσχετα με την αποστολή του σκύλου για όλα τα σκυλιά. Για όλα τα σκυλιά, για όλα τα σκυλιά. Είναι θέμα κόστος. Για όλα τα σκυλιά. Το κόστος είναι πολύ προσιτό. Εξαρτάται βέβαια και ανάλογα με την πληθώρα των υλικών που βάζουμε, αλλά αυτή τη στιγμή να φανταστείτε ένα πλήρες φαρμακείο όπως είναι αυτό, δεν ξεπερνάει τα 30 ευρώ. Μάλιστα. Δηλαδή είναι αμεληταίο το κόστος σε σχέση με την προσφορά που μπορεί να έχει και με τις δυνατότητες που μπορεί να έχει. Και τονίζω ότι αξίζουν συγχαρητήρια στο Στεγόσαυρο, μια ελληνική εταιρεία που με αφορμή το Ρόκι και τις αποστολές έφτιαξε αυτό το προϊόν, το οποίο μπορεί να είναι χρήσιμο στον καθένα. Αξίζουν πραγματικά μπράβο στους Έλληνες. Μάνι, πετάξαμε μια γκρίζα διαφήμιση τώρα μέσα στη συνέντευξη. Να είστε καλά. Θα να αγοράζουμε από εκεί το φαρμακείο για τα σκυλιά μας. Εγώ δεν το είπα σαν διαφήμιση, εγώ το είπα για να εξάρω Λοιπόν, να βγάλω από τη μέση λίγο τα πράγματα τώρα του Ρόκι. Πολύ ωραία. Για να δούμε τα υπόλοιπα πράγματα που έχουμε. Θέλω να τονίσω ότι ο εξοπλισμός που κουβαλάμε εδώ μετατρέπεται ανάλογα και με το είδος της διάσωσης. Δηλαδή υπάρχουν κάποια στάνταρ αντικείμενα, μπορούμε όμως να έχουμε και περισσότερα ανάλογα με την εξειδίκευση κάθε φορά κάποιας αποστολής. Είναι σημαντικό ότι από ό,τι μας έχουν πει και άνθρωποι που έχουν διασωθεί, το πρώτο πράγμα που βλέπουν όταν τους πλησιάζει ο σκύλος είναι η μουσούδα του και αυτό το τσαντάκι που κρέμεται μπροστά του. Αυτό το τσαντάκι λοιπόν που κρέμεται μπροστά του, το οποίο ανοίγει πολύ εύκολα όπως βλέπετε εδώ με φερμουάρ, έχει κάποια βασικά πράγματα τα οποία μπορεί να δώσουν κουράγιο, να φτιάξουν λίγο τη διάσωση του διασωσέντα, αλλά να το βοηθήσουν κιόλας. Δηλαδή, το πιο σημαντικό εκείνη την ώρα. Ακριβώς. Έχουμε ένα σουσαμένιο παστέλι, το οποίο δίνει πάρα πολύ ενέργεια και είναι μιας πρώτης τάξης τροφή. Έχουμε σταφίδες. Μάλιστα. Και έχουμε και κονιάκ. Θυμόμαστε τα σκυλιά του Αγίου Βερνάρδου στις διασώσεις που έχουν το χαρακτηριστικό βαρελάκι από κάτω. Μάλιστα. Ο λόγος του ποτού που είναι πάρα πολύ λίγο και είναι αραιωμένο με νερό είναι απλά για να του φτιάξει λίγο τη γεύση και να μπορέσει να τον... Έλα εδώ. Να τον εφηδραδώσει. Ήρθε και ο Ρόκι βέβαια εδώ κοντά, γιατί είδε λίγο τα πράγματα και σου λέει πρέπει να συμμετέχω και εγώ εδώ, τι γίνεται. Λοιπόν, μέσα στο κουτάκι αυτό έχουμε εδώ και αυτό το περίεργο εξάρτημα. Δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται στην κάμερα. Μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, τι είναι. Έχει ένα γάτζο όπως βλέπετε, μπορεί να κρεμαστεί από τα ρούχα μας, μπορεί να κρεμαστεί από τον εξοπλισμό μας οπουδήποτε. Έχει ένα θερμόμετρο και μια πηξίδα και αυτό εδώ το υλικό, το οποίο το βλέπετε μοιάζει με σκηνή, είναι ένα ειδικό υλικό που ονομάζεται Paracord, ένα ειδικό νήμα, είναι το υλικό με το οποίο φτιάχνονται τα σκηνιά των αλεξιπτόντων.
Έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και αν το ανοίξουμε αυτό το πράγμα, αν αρχίσουμε και το ξετυλίγουμε, θα δούμε ότι εσωτερικά αποτελείται από 7 μέχρι 11 διαφορετικά νήματα. Δηλαδή μπορούμε αυτομάτως να αποκτήσουμε πάρα πολύ σκηνή για να δέσουμε διάφορα αντικείμενα, να επιδέσουμε πληγές ή οτιδήποτε άλλο χρειαστούμε. Αλλά το κυριότερο, το συγκεκριμένο πράγμα που βλέπετε, το οποίο και αυτό είναι ελληνικής κατασκευής, εάν ανοίξει, κρύβει μέσα πολύτιμα εξαρτήματα χρήσιμα για την επιβίωσή μας. Τα πρώτα που φαίνονται εδώ, βλέπετε καταρχήν έχει έναν ειδικό ελαστικό επίδεσμο, πάρα πολύ ισχυρό. Πάλι ένα μικρό νηστεράκι έχουμε. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για το άναγμα φωτιάς και εσωτερικά υπάρχει ένα πλήρες μικρό ατομικό φαρμακείο σε συνδυασμό με είδη επιβίωσης για μια δύσκολη στιγμή. Βέβαια, για να μπορέσει να το χρησιμοποιήσει κάποιος αυτό, θα πρέπει να είναι κατάλληλα εκπαιδευμένος. Αυτό όμως είναι κάτι που εφόσον κάποιος ενδιαφέρεται μπορεί να γίνει και από εκεί και πέρα επαφίεται και στη δική μας θέληση η διάσωσή μας σε πολλές περιπτώσεις. Πάμε λίγο να δούμε και τον υπόλοιπο εξοπλισμό. Εδώ μέσα στις διάφορες θήκες έχουμε τροφή. Το συγκεκριμένο είδος τροφής για το ρόκι είναι ένας εξειδικευμένος τύπος, ο οποίος σε περίπτωση ανάγκης μπορεί να φαγωθεί και από τον άνθρωπο, είναι βιώσιμο δηλαδή και μπορεί να του δώσει ενέργεια την κατάλληλη στιγμή. Έχουμε νερό. Εγώ φοβάμαι όταν πεινάμε να μην σου φάνε και το ρόκι. Έχουμε νερό. Έχουμε τα μέσα ανάματος φωτιάς σε οποιασδήποτε συνθήκες, δηλαδή έχουμε προσάναμα, έχουμε εδώ το εξάρτημα αυτό εδώ με το οποίο μπορούμε να παράγουμε σπινθήρες, το σπινθυριστή το λεγόμενο, μπορούμε να παράγουμε σπινθήρες και να ανάψουμε φωτιά στο ξύλα που έχουμε μαζέψει. Φυσικό είναι να έχουμε ένα σουγιά μαζί μας, ο οποίος όμως είναι λίγο πιο εξειδικευμένος, βλέπετε εδώ από το είδος της λάμας του. Και ο συγκεκριμένος σουγιάς, ο συγκεκριμένος τύπος έχει και ενσωματωμένη σφυρίχτρα από πίσω που μπορούμε να δώσουμε σήματα. Μάλιστα. Ενδιαφέρον πράγματα. Φυσικά τα εξαρτήματα που δείχνω είναι πράγματα τα οποία και οποιοσδήποτε θα μπορούσε για παράδειγμα να το έχει μαζί του αυτό τον εξοπλισμό. Δεν είναι ανάγκη να το έχει μόνο το σκυλί. Αν έχουμε τη σουλιά μαζί μας, έτσι, να σταματήσει η αστυνομία, θα πάμε ναι, δεν μιλάμε για την πόλη, μιλάμε για μια εκδρομή, μιλάμε για ένα δάσος, μιλάμε για ένα βουνό, για μια τέτοια συνθήκη. Λοιπόν, άλλος εξοπλισμός εδώ που έχουμε ένα πλήρες φαρμακείο ανθρώπινο πλέον αυτή τη φορά, που καλύπτει όλες τις βασικές ανθρώπινες ανάγκες. Ένα ειδικό αδιάβροχο δοχείο που μπορούμε να έχουμε διαφόρων ειδών εξοπλισμό μέσα, είναι ενδεικτικό αυτά τα πράγματα που έχω, και ένα πλήρες kit επιβίωσης, το οποίο θα το δούμε αναλυτικά και στη συνέχεια για το τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό το πολύ μικρό εδώ τσαντάκι. Μάλιστα. Αυτά εντάχει είναι εξοπλισμός που φέρει μαζί του ο σκύλος και ο οποίος φυσικά μπορεί σε διάφορες συνθήκες να είναι και περισσότερος. Δηλαδή θα δείξουμε ότι μπορούμε να έχουμε ειδικά διασωστικά συστήματα, ασυρμάτους και ούτω καθεξής. Μάλιστα. Οπότε τελειώνουμε από τον εξοπλισμό του